Πάμε. Σε ένα μικρό βίντεο που είχα ανεβάσει στο TikTok, είχα αναφέρει ότι έχω στον τοίχο του γραφείου μου μια μικρή φωτογραφία που λέει 9 πράγματα που λένε μόνο οι αποτυχημένοι. Το πρώτο είναι θα ξεκινήσω αύριο. Φυσικά το να πεις μια φορά στη ζωή σου ή και 10 φορές στη ζωή σου θα ξεκινήσω αύριο δεν είναι κακό. Κακό είναι όταν είσαι γενικά αναβλητικός και τα πράγματα που σε αγχώνουν και φοβάσαι να τα ξεκινήσεις, συνεχώς να τα αναβάλεις για αύριο και γίνεται ένα αύριο που δεν έρχεται ποτέ. Το δεύτερο είναι δεύτερο εγώ. Πρέπει, εφόσον είσαι ενήλικας, είτε είσαι άντρας είτε γυναίκα, να αναλάβεις τις ευθύνες σου. Δεν γίνεται ποτέ να μην φταίς εσύ. Είναι κάτι που μαθαίνουμε στα παιδικά μας χρόνια να λέμε, γιατί έρχεται ο μπαμπάς ή η μαμά από πάνω μας. Τι έκανες! Και προσπαθείς να βρεις τρόπο να δείξεις ότι δεν φταίς εσύ. Αυτό πρέπει να το ξεπεράσεις, γιατί πια δεν είσαι 10 χρονών και κανένας δεν θα σε κατσαδιάσει. Πες απλά ότι φταίς. Δεν μπορώ. Και θυμάμαι συγκεκριμένα κάποιον που μου έγραψε «Ρε φίλε, είμαι 50 χρονών, μπορώ να παίξω στο NBA» ή κάτι παρόμοιο. Οκ. Προφανώς υπάρχουν κάποιοι περιορισμοί στο τι μπορείς να κάνεις και στο τι δεν μπορείς να κάνεις. Δεν μπορείς να πετάξεις από τον ουρανοξύστη χωρίς κάποιο μηχανισμό και επειδή φοράς την πέρτα του Σούπερμαν να πετάξεις. Δεν μπορείς στα 45 να παίξεις επαγγελματικό ποδόσφαιρο. Δεν μπορείς, άμα είσαι άντρας, να γεννήσεις παιδί. Δεν μπορείς, αν είσαι γυναίκα, να κάνεις εξέταση προστάτη. Προφανώς είναι κάποια πράγματα που δεν μπορούμε να κάνουμε. Είτε είμαστε άντρες είτε είμαστε γυναίκες. Okay. Αλλά όταν λέμε δεν μπορώ να ξυπνάω το πρωί να πάω δουλειά, μιλάς σαν αποτυχημένος. Όταν λες δεν μπορώ να βρω δουλειά, όχι ρε φίλε. Μπορείς να βρεις δουλειά. Δεν στέλνεις 100 βιογραφικά τη μέρα. Δεν κοιτάς αλλού παρά μόνο στον κλάδο σου. Δεν είναι δίκαιο. Ναι ρε φίλε. Τίποτα σχεδόν δεν είναι δίκαιο. Η ζωή γενικά δεν είναι δίκαιο. Αλλά είναι ωραία. Σταμάτα να γκρινιάζεις. Φυσικά και θα υπάρχουν αδικίες. Φυσικά και κάποιος θα προσπαθεί να σε ρίξει. Φυσικά και κάποια στιγμή δεν θα πάρεις αυτό που σου αναλογεί. Ενώ θα έπρεπε να το πάρεις. Σταμάτα να γκρινιάζεις και να λες δεν είναι δίκαιο. Βρες τρόπο να το καταφέρεις όπως και να έχει. Δεν θα άκουγες ποτέ κάποιον πραγματικά πετυχημένο να λέει δεν είναι δίκαιο. Ο Μάικλ Τζόρνταν δεν είπε ποτέ δεν είναι δίκαιο. Ο Κριστιάνο Ρονάλντο δεν είπε ποτέ δεν είναι δίκαιο. Άνθρωποι που είναι νικητές δεν λένε ποτέ δεν είναι δίκαιο. Δεν έχω χρόνο. Οκ, αυτό δεν είναι απαραίτητα κάτι που λέει κάποιος που είναι αποτυχημένος. Αλλά η σωστή έκφραση είναι δεν έχω να διαθέσω χρόνο γιατί έχω άλλες προτεραιότητες ή έτσι νομίζω. Γιατί προτιμώ να κοιμηθώ παραπάνω. Γιατί προτιμώ να χαζέψω στο Netflix λίγο παραπάνω. Γιατί προτιμώ να πάω για έναν καφέ. Από το να μάθω μια καινούργια γλώσσα. Ή από το να διαβάσω ένα βιβλίο. Ή από το να πάω στο γυμναστήριο. Και πάμε ίσως στο πιο περίεργο από αυτά τα 9 που είναι το με προσβάλλεις. Μερικές φορές η αλήθεια δεν μας αρέσει. Μάλιστα η Gloria Steinem είχε πει η αλήθεια θα σε απελευθερώσει, αλλά πρώτα θα σε εκνευρίσει. Πολλές φορές λοιπόν κάποιος θέλει να μας πει την αλήθεια και αυτό θα μας θίξει γιατί μας χτυπάει μια ανασφάλεια ή μας χτυπάει κάτι που μας κάνει να ζηλεύουμε γιατί κάτι δεν έχουμε καταφέρει σε σχέση με κάποιον άλλον. Οπότε νιώθουμε προσβεβλημένοι με την πραγματικότητα. Φυσικά, αν κάποιος αρχίζει να σε βρίζει, σε προσβάλλει. Αλλά αν κάποιος σου πει δεν βρίσκεις δουλειά γιατί είσαι τεμπέλης και εσύ παίζεις 20 ώρες PlayStation τη μέρα, δεν σε προσβάλλει, ρε φίλε. Σου λέει την αλήθεια. Και άμα είναι δικός σου άνθρωπος, δεν μπορείς να λες με προσβάλλει. Αυτός είναι τυχερός. Γι' αυτό βρήκε δουλειά. Είχε μέσα. Okay. Και αυτό είναι κάτι που θα πει ένας αποτυχημένος. Αυτός που θέλει να πετύχει, έχει βάλει σκοπό να πετύχει ή έχει ήδη πετύχει, δεν κοιτάει τι κάνουν οι άλλοι. Κοιτάει μόνο να πετύχει αυτός. Κοιτάει μόνο τι καλύτερο μπορεί να κάνει αυτός. Είμαι πολύ κουρασμένος. Οκ. Πες εκείνους σου. Μην κάνεις τίποτα επειδή είσαι κουρασμένος. Τι να αναλύσω εδώ. Εύκολο για σένα να το λες. Αυτό το έχω ακούσει από μαθητή όταν του έλεγα πως πρέπει να φλερτάρει και μου λέει εύκολο για σένα να το λες. Δεν είναι εύκολο ρε φίλε να το λέω. Δεν είναι εύκολο. Έχω προσεγγίσει πάνω από 12.000 άγνωστες γυναίκες στη ζωή μου. Έχω φάει περισσότερα σκατά από όσο θα τρώγες εσύ σε 30 ζωές. Έχω απορριφθεί πάνω από 10.000 φορές στη ζωή μου. Δεν ήταν καθόλου εύκολο να φτάσω στο σημείο να το λέω. Και όποιον βλέπεις να κάνει κάτι με άνεση και ευκολία, δεν είναι εύκολο για αυτόν να το λέει ή να το κάνει. Το έκανε εύκολο μετά από πάρα πολύ πόνο και πάρα πολύ χρόνο που εσύ αγνοείς ότι χρειάζεται για να σου γίνει εύκολο.